Είμαι εδώ τόση ώρα και την μεταξύ είναι 6 και 12 και εγώ βαριέμαι. Ξέρω τι να κάνω. Τι αφήγα τεστ. Και έχω διαβάσει πάντως. Τώρα περιμένω τόση ώρα να έρθει ο πατέρας μου γιατί έχω βαρεθεί. Βασικά κάτω βαρεθεί. Μιλάω έτσι γιατί δεν ξέρω γιατί έτσι είναι η φωνή μου τώρα. Ναι, πάει κούπα. Τόση ώρα πεινάω. Και επειδή εντάξει το Stamps Channel δεν πάει πολύ καλά ο λογαριασμός, αλλά άμα δεν ανεβούμε αύριο subscribers πρέπει να το σβήσω. Γιατί δεν γίνεται να περάσει μια μέρα και να μην έχω πάρει ούτε ένα subscriber. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Εδώ πέρα στο κανάλι είμαι πολύ ευχαριστημένος γιατί το έκανα πριν λίγες μέρες. Και πήγα ακόμα 9 εγγραφές. Παιδιά, μπορείτε να πάτε 10 για να πατήσω το check εκεί πέρα στην περιγραφή. Άλλο ένα subscribe θέλω. Και θα σας πω γιατί παρήγαμε τώρα. Να κάνω. Κάθομαι εδώ. Πόση ώρα κάθομαι, μισή ώρα εδώ, βαριέμαι. Κοιτάω κινητό. Πόσο τσεκατό έχω? 5. Παιδιά, έχω λίγο. Δεν πειράζει όμως. Έκανα βίντεο στο Stamp Channel εκεί. TikTok Map, απλά πήγα να το κάνω και δεν το έκανα καλά. Δεν μου φάνηκε ότι έβαλα αλλού, γιατί δεν ξέρω, μπορείτε να μου σε κάποια σχόλια πώς κάνουμε τα βίντεο με το TikTok Map. Βάζουμε βάζουμε πολλές μουσικές και μετά πρέπει που λέμε, καταλάβατε, που βάζουμε όλες τις μουσικές και χορεύουμε TikTok Map. 2025. Αν μπορείτε 2025 να μου πείτε οδηγίες γιατί δεν ξέρω ακριβώς. Ακούστε, θα πατάω καρδιά στο σχόλιο σε αυτό που μιλάει καλά λόγια ή θέλω εγώ. Δηλαδή δεν θα πατάω σε όλους καρδιά, μην παρεξηγηθείτε. Και να σας προειδοποιήσω ότι το ξέρετε ότι ο Μάνος έκανε βίντεο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!